Μπήκαμε στον 11ο χρόνο κρίσης και δεν φαίνεται φως στην άκρη του τούνελ. Όμως, άλλα κράτη που ήταν πολύ πιο πίσω από εμάς καλπάζουν και βλέπουμε την πλάτη τους με κιάλια. Γιατί αυτά τα κατάφεραν και εμείς όχι? Γιατί, για παράδειγμα, η Νότια Κορέα, που είχε περίπου την ίδια ιστορία με εμάς, εμφύλιος, χούντες, πολιτικά εγκλήματα, κυβερνητική αστάθεια, είναι σήμερα ένας από τους μεγαλύτερους παραγωγούς τεχνολογίας στη γη. Samsung, Hyundai, LG είναι νοτιοκορεάτικες εταιρείες και έχει ΑΕΠ που πλησιάζει τα 2-3 εκατομμύρια δολάρια, 10 φορές πάνω από το δικό μας. Όμως, το 1980, ο μέσος Έλληνας ήταν 3 και πλέον φορές πλουσιότερος από τον μέσο Νότιο-Κορεάτη. Το 1980 η Ιρλανδία είχε 20 δισεκατομμύρια δολάρια ΑΕΠ. Η Ελλάδα είχε 57 δισεκατομμύρια, σχεδόν το τριπλάσιο. Το 2010 μπήκαμε στα μνημόνια μαζί της, αλλά σε 3 χρόνια η Ιρλανδία απογειώθηκε. Σήμερα το κατακεφαλήν ΑΕΠ του Ιρλανδού είναι 84.000 δολάρια, του Έλληνα είναι μόνο 17.000. Στον πίνακα των χωρών που έχουν περιβάλλον ευνοϊκό για επενδύσεις, σύμφωνα με τα στοιχεία της Παγκόσμιας Τράπεζας, τα Σκόπια είναι στη θέση 17, η Λιθουανία στη θέση 11 και η Γεωργία στη θέση 7. Πρώην κομμουνιστικές χώρες και οι 3. Στις πρώτες 5 θέσεις Νέα Ζηλανδία, Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ, Δανία, Νότια Κορέα. Η Ελλάδα πού βρίσκεται? Στη θέση 79, πίσω και από χώρες της Αφρικής, όπως η Ρουάντα, η Κένια και το Μαρόκο. Τι κάνουμε λάθος? Το λάθος λέγεται κρατισμός. Έχουμε ένα οικονομικό και πολιτικό μοντέλο με το οποίο κάθε κόμμα που βρίσκεται στην εξουσία μοιράζει επιδόματα και παροχές στις κοινωνικές ή επαγγελματικές ομάδες από τις οποίες περιμένει τις περισσότερες ψήφους. Μόνο που το κράτος δεν έχει δικά του λεφτά. Τα παίρνει από τον φορολογούμενο ή τα δανείζεται, φεσώνοντας τα παιδιά και τα εγγόνια μας. Αυτή η πατέντα οδηγεί στην εθνική μας συρρίκνωση. Λύση δεν είναι η αντικατάσταση των Ελλήνων από Πακιστανούς και Σομαλούς, αλλά η υιοθέτηση των μεθόδων που έφεραν σε άλλα κράτη και στους πολίτες τους πλούτο και ευημερία. Βασικό εργαλείο είναι το φορολογικό σύστημα. Όταν το κράτος έχει συνέχεια το μακρύ του χέρι στις τσέπες μας, κατακρεουργώντας την παραγωγική μηχανή της χώρας, δεν προκύπτει ευημερία. Όσοι μπορούν θα φύγουν από αυτή τη φορολογική κόλαση και οι υπόλοιποι θα συναλλάσσονται με μαύρα ή θα σκαρφιστούν φοροτεχνικές πατέντες μήπως και επιβιώσουν. Η Εθνική Δημιουργία προτείνει τη φορολογική επανάσταση του γραμμικού φόρου, flat tax, με έναν μόνο συντελεστή, 15%. Αθρίζεις τα έσοδά σου από οποιαδήποτε πηγή, αφαιρείς όλα τα έξοδα, δεν υπάρχουν έξοδα που δεν αναγνωρίζονται και αυτό που μένει φορολογείται με 15% σε φυσικά και νομικά πρόσωπα. Σε συνδυασμό με ΦΠΑ 15% θα εξαφάνιζε τη φοροδιαφυγή διότι θα την καθιστούσε ασύμφορη. Ο flat tax έχει πολλά πλεονεκτήματα. Απλότητα. Τέλος στα περίπλοκα έγγραφα, τα εγχειρίδια οδηγιών και οι πολυάριθμες φόρμες που οι φορολογούμενοι δυσκολεύονται να αποκρυπτογραφήσουν. Ολόκληρος ο φορολογικός κώδικας με τις χιλιάδες σελίδες γίνεται 2 μόνο φράσεις. Δικαιοσύνη δεν ζητάει το ίδιο ποσό από όλους, αλλά το ίδιο ποσοστό. Έχεις καθαρό φορολογητέο 10.000 ευρώ, πληρώνεις 1.500. Έχεις 100.000 ευρώ, πληρώνεις 15.000. Ανταγωνιστικότητα. Όταν άλλα κράτη φιλικότερα στο επιχειρήν έχουν φόρο 10%, γιατί να έρθει ο επενδυτής στη Σοβιετική Ελλάδα και να πληρώνει τα μαλλιοκέφαλά του, παίρνοντας μάλιστα άθλιες υπηρεσίες? Όσα κράτη τον εφάρμοσαν, με πρώτο το κάποτε πάμφτωχο Χονγκ Κονγκ και δεύτερη την Εστονία, παγκόσμιο ηγέτη πλέον στην ψηφιακή διακυβέρνηση, είδαν την οικονομία τους να εκτοξεύεται. Η Εθνική Δημιουργία είναι η μοναδική σοβαρή, πατριωτική, φιλελεύθερη παράταξη που έχει ως επίκεντρο του ενδιαφέροντός της τον νοικοκύρη Έλληνα, αυτόν που βάλεται πανταχώθεν από την κρατική φοροεπιδρομή, το έγκλημα, τη γραφειοκρατία, τη γενικευμένη ανομία, την ακρίβεια. Προτάσουμε πριν από κάθε ιδεολογική συζήτηση
τη δημιουργία επιτέλους ενός κράτους δικαίου, στο οποίο οι νόμοι να εφαρμόζονται με τον ίδιο τρόπο σε όλους τους πολίτες, χωρίς πολιτικά ή πελατειακά φίλτρα. Είμαστε εθελοντές που δεν περιμένουμε να ζήσουμε από την πολιτική, ούτε να διορίσουμε το σόι μας στο δημόσιο. Θέλουμε να μεταρρυθμίσουμε τη χώρα εκ βάθρων, ξεκινώντας από τον μεγάλο ασθενή, τον δημόσιο τομέα, ώστε οι Έλληνες να εργάζονται και να ευημερούν στην πατρίδα τους. Είμαστε το μόνο μη κρατικιστικό κόμμα που υποστηρίζει ότι ο πλούτος δημιουργείται από την παραγωγή και όχι από πορείες και υψωμένες γροθιές. Δεν τάζουμε διορισμούς, δεν μοιράζουμε λεφτά. Εκφράζουμε όμως το μόνο σχέδιο που μπορεί να βγάλει τη χώρα από την κρίση και να μας κάνει Νότια Κορέα ή Ιρλανδία. Αυτό όμως περιλαμβάνει και εσάς. Μην ξεχνάτε ότι η υπεύθυνη πολιτική προϋποθέτει υπεύθυνους πολίτες. Εθνική Δημιουργία σας περιμένει.